Φίλες, φίλοι, καλησπέρα σας και καλό φθινόπωρο. Καλή εβδομάδα. Μου λείψατε, είναι αλήθεια. Φαντάζομαι σας έλειψα και εγώ. Δευτέρα λοιπόν σήμερα, 23 του Σεπτέμβρη, είναι το PRS Radio από τη Θεσσαλονίκη και στο μικρόφωνο δημοσιογράφος και ραδιοφωνικός παραγωγός Λάζαρος Γλούφσης. Στον ήχο, την κάμερα και την παραγωγή της εκπομπής είναι ο συνεργάτης μου, ραδιοφωνικός παραγωγός Δημήτρης Θεοδωρίδης, και τον ευχαριστώ πολύ για όλα. Φίλοι μου, δυστυχώς η φετινή χρονιά δεν ήταν και τόσο καλή για μένα και την οικογένειά μου. Είχαμε αρκετά δυσάρεστα, πολύ νοσοκομείο, αρκετούς νεκρούς και δυστυχώς περάσαμε σχεδόν όλο το καλοκαίρι με μνημόσυνα και διάφορα άλλα προβλήματα με νοσοκομεία. Ελπίζω αυτά να μείνουν πίσω τώρα με τη βοήθεια του Θεού και να μην έχουμε άλλα. Θα μου επιτρέψετε να βγάλω λίγο τα ακουστικά, γιατί πράγματι μου είπε ο Δημήτρης θα με μπερδεύουνε και πράγματι λίγο με μπερδεύουνε. Λοιπόν, σήμερα εγκαινιάζουμε τη νέα ραδιοφωνική σεζόν. Είναι η πρώτη μας εκπομπή, καθυστερημένα βέβαια. Είχα σκοπό να ξεκινήσω αρχές Σεπτέμβρη, αλλά λόγω του ότι τα προβλήματα που προέκυψαν καθυστερήσαμε. Δεν πειράζει, από σήμερα και πέρα ελπίζω να είμαστε κοντά σας τακτικά και να ξαναβρεθούμε όπως ήμασταν πριν το καλοκαίρι και ακόμα περισσότεροι. Ο Σεπτέμβρης, φίλοι μου, είναι ο μήνας Θεσσαλονίκης με πολλές εκδηλώσεις, πολιτικές και όχι μόνο, με αφορμή τη Διεθνή Έκθεση Θεσσαλονίκης. Όλα τα φώτα της δημοσιότητας είναι στραμμένα στη πόλη μας. Οι εκπρόσωποι όλων των πολιτικών κομμάτων έρχονται στη Θεσσαλονίκη για ομιλίες αλλά και συνεντεύξεις τύπου. Παρευρέθηκα σε κάποιες από τις ομιλίες αλλά και σε 2 συνεντεύξεις τύπου. Δυστυχώς στην πρώτη του Πρωθυπουργού βρισκόμουν στη Φλόρινα, όπως σας είπα, για μνημόσυνα και τέτοια. Δεν μπορούσα να είμαι. Αλλά παραβρέθηκα όμως στην συνέντευξη τύπου του ΣΥΡΙΖΑ με τον κύριο Παπά, αλλά και συνέντευξη τύπου του ΠΑΣΟΚ με τον πρόεδρο του ΠΑΣΟΚ, και μπορώ και έχω, ας πούμε, θέλετε, μια πρώτη εικόνα αυτών που υπόθηκαν και κάποιων απαντήσεων που δόθηκαν. Όπως συνηθίζεται κάθε χρόνο, την περίοδο της έκθεσης, όπως σας είπα, ανεβαίνουν όλοι οι πολιτικοί στην πόλη μας για ομιλίες και συνεντεύξεις τύπου. Η καθιερωμένη βέβαια ομιλία του Πρωθυπουργού είναι με τις εξαγγελίες για την επόμενη χρονιά. Θα αναφερθούμε λοιπόν σε αυτές τις εξαγγελίες που έκανε ο Πρωθυπουργός. Ας δούμε πρώτα όμως λίγα στοιχεία για τη ΔΕΘ του 2024, η 88η Διεθνής Έκθεση Θεσσαλονίκης. Πράγματι ξεπέρασε τις προσδοκίες η 80η Διεθνής Έκθεση Θεσσαλονίκης, προσέλκυσε 221.375 επισκέπτες, αριθμός που την ανέγγισαν την πιο επιτυχημένη μετά το 2019. Τις εντυπώσεις έκλεισαν βέβαια, να αναφέρω πρώτα γιατί μου διέφυγε, ότι τιμόμενη χώρα φέτος ήταν η Γερμανία και πράγματι τις εντυπώσεις έκλειψε το περίπτερο της Γερμανίας. Προσέλκυσε βέβαια και πολλά μέσα μαζικής ενημέρωσης, 450 μέσα μαζικής ενημέρωσης από την χώρα μας αλλά και από άλλες χώρες και κυρίως από τη Γερμανία. Πάνω από 1.300 εκθέτες με 32.000 τετραγωνικά μέτρα εκθεσιακού χώρου. 135 επιχειρήσεις και φορείς, 25 κρατικές διεθνείς συμμετοχές, 9 θεματικά αφιερώματα και δυναμική παρουσία των επιμελητηρίων με 350 εταιρείες από όλη την Ελλάδα. Πράγματι μια επιτυχημένη έκθεση που σχεδόν ξεπέρασε και ήταν ένα πολύ καλό επίπεδο 2019, μετά μεσολάβησε η πανδημία κτλ. Επανήλθαμε όμως σε πολύ καλούς ρυθμούς και πάλι. Παράλληλα, περισσότερες από 170 επιχειρήσεις από 10 χώρες, με αιχμή τη τιμόμενη χώρα τη Γερμανία, πραγματοποίησαν πάνω από 500 συναντήσεις με έμφαση στις τεχνολογικές λύσεις, όπως
κυβερνοασφάλεια, κυκλική οικονομία, ανανεώσιμες πηγές ενέργειας, καθώς και εξαγωγές τροφίμων και βιώσιμων δομικών υλικών. Επίσης, συνολικά πάντως μαζί με τις επαφές που έκαναν οι επιχειρήσεις και στα στάντ, οι συναντήσεις ξεπέρασαν τις 1000. Πολύ μεγάλος αριθμός, από τις οποίες οι 360 έγιναν μεταξύ ελληνικών και γερμανικών επιχειρήσεων. Παράλληλα, η έκθεση αποτέλεσε και μια ευκαιρία αναψυχής για τους επισκέπτες με δεκάδες εκδηλώσεις, συναυλίες, αλλά και ένα πλούσιο πρόγραμμα για τα μικρά παιδιά. Ξεχώρισαν και φέτος τα music events, είχαμε αρκετούς τραγουδιστές, καλλιτέχνες όλη αυτή την εβδομάδα στην Θεσσαλονίκη και πάρα πολύ κόσμο που παρακολούθησαν αυτές όλες τις εκδηλώσεις. Η 89η ΔΕΘ, η επόμενη δηλαδή του 2025, θα πραγματοποιηθεί από τις 6 ως τις 14 Σεπτέμβρη του 2025. Ερχόμαστε λοιπόν τώρα λίγο στις συνεντεύξεις τύπου των πολιτικών. Ο Πρωθυπουργός Κυριάκος Μητσοτάκης μίλησε το Σάββατο στις 7 Σεπτέμβρη στις 7.30 ώρα στο Συνεδριακό Κέντρο Ιωάννης Βελίδης. Την Κυριακή 8 Σεπτεμβρίου στις 12 παραχώρησε την καθιερωμένη συνέντευξη τύπου στον ίδιο χώρο, όπου έγιναν πριν από τη συνέντευξη τύπου στην ομιλία του και εξαγγελίες που θα πω παρακάτω ποιες είναι. Από το ΣΥΡΙΖΑ ο Νίκος Παπάς, μετά από την αποπομπή του Στέφανου Κασελάκη από την Αρχηγία, στις 6 και 7 Σεπτεμβρίου που συνεδρίασε στην Κεντρική Επιτροπή του ΣΥΡΙΖΑ, ο Νίκος Παπάς, ο οποίος είναι πρόεδρος της κοινοβουλευτικής ομάδας του ΣΥΡΙΖΑ, παραβρέθηκε στη Διεθνή Έκθεση Θεσσαλονίκης και αφού συναντήθηκε το Σάββατο με διάφορους φορείς αλλά και τη διοίκηση της ΔΕΘ, την Κυριακή 15 Σεπτεμβρίου παροχώρησε συνέντευξη τύπου στις 12 η ώρα. Επίσης στο Ιωάννης Βελίδης, την οποία βέβαια παρακολούθησα και στην οποία υπέβαλα και ερώτηση. Η ερώτησή μου βέβαια αφορούσε στο πιο κρίσιμο πρόβλημα της χώρας μας, σε ό,τι έχει να κάνει με το δημογραφικό. Η απάντηση που πήρα βέβαια δεν με κάλυψε, γιατί ήταν γενικόλογα, χρειάζεται μια πολύ πιο προσεγμένη, αν θέλετε, και πιο ολοκληρωμένη, ένα πολύ ολοκληρωμένο πρόγραμμα, γιατί δεν αντιμετωπίζεται αυτό, μάλιστα δεν αντιμετωπίζεται από μία ή δύο κυβερνητικές θητείες. Χρειάζεται να υπάρξει ένα εθνικό στρατηγικό σχέδιο με ορίζοντα τουλάχιστον 20 ετίες για να έχουμε αποτελέσματα. Γιατί δυστυχώς η Ελλάδα γερνάει με τα δυσάρεστα αποτελέσματα. Κόσμος φεύγει, λιγότερες γεννήσεις, περισσότεροι θάνατοι, και όλο αυτό όσο πάει συρρικνώνεται η χώρα μας. Ο πρόεδρος του ΠΑΣΟΚ, Νίκος Ανδρουλάκης, την Τετάρτη 11 Σεπτεμβρίου στις 7.30 στο Ιωάννης Βελίδης μίλησε και αυτός, είχε την γενική του ομιλία, και την 5η 12 Σεπτέμβρη στις 12 παραχώρησε συνέντευξη τύπου στην αίθουσα Εμίλιος Τριάδης, όπου παραβρέθηκα και σε αυτή τη συνέντευξη τύπου, εκπροσωπώντας βέβαια το ραδιόφωνο μας, το PRS, και στις δύο συνεντεύξεις τύπου. Ο Δημήτρης Κουτσούμπας έκανε την κεντρική του ομιλία στις 7 η ώρα στο Συνεδρικό Κέντρο Ιωάννης Βελίδης την Παρασκευή 13 Σεπτεμβρίου. Τη Δευτέρα στις 9 Σεπτεμβρίου στις 12 ο πρόδρομος Ιβετζόγλου, εκπρόσωπος του κόμματος Πατριώτες, παραχώρησε συνέντευξη τύπου στο περίπτερο Νικόλαος Γερμανός στην αίθουσα ΣΕ. Συνέντευξη τύπου στα πλαίσια της 88ης ΔΕΘ παραχώρησε και ο πρόεδρος του κόμματος Σπαρτιάτες, Βασίλειος Στίγκας, τη 3η 10 Σεπτεμβρίου στις 11 στη αίθουσα ΣΕ του Συναντικού Κέντρου Νικόλαος Γερμανός της ΔΕΘ. Συνέντευξη τύπου της Ενωτικής Πρωτοβουλίας Μέρα 25, Ανατρεπτική Οικολογική Αριστερά, πραγματοποίησε και ο γραμματέας του Μέρα 25, Γιάννης Βαρουφάκης, στο πλαίσιο της 88ης ΔΕΘ, την Τετάρτη 11 Σεπτεμβρίου 2024, στο Συνεδριακό Κέντρο Νικόλαος Γερμανός στην αίθουσα ΣΕ. Και την 5η 12 Σεπτεμβρίου στις 6 το απόγευμα στο Συνεδρικό Κέντρο Νικόλαος Γερμανός, επίσης στην αίθουσα ΣΕ, παραχώρησε συνέντευξη τύπου η πρόεδρος του κόμματος Φωνή Λογικής και Ευρωβουλευτήνα Αφροδίτη Λατινοπούλου. Αν και δεν εκπροσωπείται στο Κοινοβούλιο, στην Ελληνική Βουλή, πάντως έχει μια λογική πορεία στις δημοσκοπήσεις, κοντεύει και το 5%. Θα δούμε τι εξέλιξη θα έχει όταν θα έρθουν οι εθνικές εκλογές. Κλείνω εδώ λοιπόν με τις παρουσίες των κομμάτων και τις συνεντεύξεις τύπου και τις ομιλίες τους
Και πάω απευθείας στις εξαγγελίες του Πρωθυπουργού, του Κυριάκου Μητσοτάκη. Στις εξαγγελίες του ανέφερε 45 μέτρα, τα οποία εντάχει θα σας τα διαβάσω. Το πρώτο, μειώνονται από 1η Ιανουαρίου κατά 1% ασφαλιστικές εισφορές, αντί για 0, που ήταν πράγματι ο αρχικός σχεδιασμός 0,5, και μιλάμε 0,5 για τον εργαζόμενο, 0,5 για τον επιχειρηματία. Αυξάνονται από την 1η Ιανουαρίου στο 2,2% έως από 2,2% σε 2,5% περισσότερες από 2.000 συντάξεις. Δεν είναι σημαντική αύξηση, αλλά θα δούμε τα αποτελέσματα, γιατί όσο και να είναι η αύξηση, όσο υπάρχει ακρίβεια, δυστυχώς δεν φαίνεται η αύξηση. Αυξάνεται από τον Απρίλιο ο κατώτατος μισθός από τα 830 ευρώ σήμερα, ανεβαίνοντας με στόχο να πάει στα 950 ευρώ μέχρι τον Απρίλιο του 2027. Το Δεκέμβριο, 670.000 συνταξιούχοι με εισόδημα μέχρι 1.600 ευρώ που έχουν ακόμη προσωπική διαφορά θα λάβουν έως και 200 ευρώ. Δυστυχώς αυτή η προσωπική διαφορά από τον νόμο Κατρούγκαλου είναι μια αμαρτία την οποία την πληρώνουν ακόμα συνταξιούχοι. 767.000 συνταξιούχοι επιδόματος παιδιού θα εισπράξουν το Δεκέμβριο μια επιπλέον δόση του επιδόματος. 205.000 δικαιούχοι του ελάχιστου εγγυημένου εισοδήματος θα λάβουν αυτό αυξημένο κατά 50%. Από την άνοιξη σχεδόν 700.000 δημόσιοι υπάλληλοι θα αρχίσουν να βλέπουν νέες ετήσιες αυξήσεις, οι οποίες σταδιακά θα φτάσουν και τα 100 ευρώ το μήνα. Η αμοιβή των εφημεριών των γιατρών του ΕΣΥ θα φορολογείται αυτοτελώς με συντελεστή 22% που ισοδυναμεί μέσω σταθμική αύξηση υποδοχών κατά 120-30 ευρώ το μήνα. Πρόσθετο κίνητρο έως 7.200 ευρώ ετησίως στους γιατρούς που θα στελεχώσουν δομές υγείας σε απομακρυσμένες περιοχές. Το ζήσαμε το καλοκαίρι, κυρίως το καλοκαίρι που υπάρχει πολύς τουρισμός στα νησιά, είδαμε τα γεγονότα, είδαμε τα προβλήματα στον τομέα της υγείας, είδαμε το ΕΣΥ δεν μπορούσε να τα αποκριθεί. Ας ελπίσουμε πως θα υπάρξει τρόπος να πάνε γιατροί να επανδρώσουν τα νοσοκομεία αυτά και αν χρειαστούν και άλλα κίνητρα να δοθούν, γιατί δεν νοείται να υπάρχει ούτε μία περιοχή της χώρας χωρίς να υπάρχει κοινωνική πρόνοια. Δωρεάν λοιπόν απογευματινά χειρουργία σε 37.000 πολίτες με πόρους από το Ταμείο Ανάκαμψης. Φυσικά εννοείται με οικονομικά κριτήρια. Νέο πρόγραμμα Μαριέτα Γιαννάκου για την αναβάθμιση του και ανακαίνιση εκατοντάδων σχολείων ύψους 250 εκατομμύριων ευρώ από το πρόγραμμα δημοσίων επενδύσεων με στόχο το ποσό αυτό να αυξηθεί σημαντικά μέσω ιδιωτικών χορηγιών. Παιδιά, ας μην γελιόμαστε. Από την εποχή του σεισμού υπάρχουν ακόμα σχολεία, τενεκεδένια. Υπάρχουν ακόμα και πιο πρόσφατα από σεισμούς και τα λοιπά. Παιδιά που κάνουν μάθημα μέσα σε κοντέινερ. Δεν νοείται μέσα στο 2024 να υπάρχουν τέτοια σχολεία. Βέβαια υπάρχουν και άλλα προβλήματα. Φέτος δημιουργήθηκαν προβλήματα με τη σύμπτυξη σχολείων και τα λοιπά, γιατί δεν μπορούν να καλύψουν, μάλλον για να μπορέσουν να υπάρχουν καθηγητές, δάσκαλοι και τα λοιπά, θα πρέπει να υπάρχει ανάλογος αριθμός των παιδιών. Προέκυψαν και άλλα πολλά προβλήματα, ελπίζω να επιληθούν. Αυξάνεται κατά 20% η αποζημίωση στην εκτενής απασχόληση των εστόλων, έναπλες δυνάμεις, λιμενικό, αστυνομία και πυροσβεστική. Εδώ νομίζω το είδατε όλοι, ξεσηκώθηκαν οι ένστολοι και είπαν ότι αυτό είναι κοροϊδία. Μιλάμε για 1,5 ευρώ την ημέρα και ζητάνε από την κυβέρνηση να πάρει πραγματικά απόφαση να δοθεί μια αύξηση σημαντική. Γιατί δεν φτάνει μόνο να λέμε μεγάλα λόγια, οι ήρωες και τα λοιπά, οι πυροσβέστες το καλοκαίρι και οι στρατιώτες μας και γενικότερα όλα τα σώματα ασφαλείας, οι αστυνομικοί που αρκετοί έχουν τραυματιστεί εν ώρα υπηρεσίας, έχουν χάσει και τη ζωή τους κάποιοι. Νομίζω δεν μπορούμε να τους κοροϊδεύουμε λέγοντάς τους σας δίνουμε ψίχουλα. Η κυβέρνηση δεσμεύτηκε στην πρώτη συνάντηση που είχαν ότι θα ξαναδεί το θέμα
και θα δει τα δημοσιονομικά περιθώρια για να δει τι μπορεί να κάνει παραπάνω. Ελπίζω να βρεθεί μια λύση να ικανοποιήσει τουλάχιστον στο ελάχιστο τις απαιτήσεις των ανθρώπων αυτών που πραγματικά κάνουν κοινωνική προσφορά. Αυξάνεται από τον Απρίλιο ο κατώτατος μισθός από τα 830 ευρώ σήμερα, με στόχο, το έχουμε πει αυτό. Λοιπόν, να πάμε λίγο. Καταργείται τέλος, πλήρως το τέλος επιτιδέματος, με ετήσιο όφελος 325 ευρώ για κάθε αυτοαπασχολούμενο ή ατομική επιχείρηση. Να σταθούμε λίγο εδώ, παιδιά, στους αυτοαπασχολούμενους. Λίγο πολύ όλοι ξέρουμε ότι μεγάλη φοροδιαφυγή γίνεται από τους αυτοαπασχολούμενους. Αναφερθούμε υδραυλικούς, ηλεκτρολόγους, τεχνικούς και γενικά οδοντίατρους, γιατρούς κλπ. Δυστυχώς γίνεται μεγάλη φοροδιαφυγή. Θα πρέπει να βρεθεί ένας λογικός τρόπος. Υπήρξε μία λύση η οποία τελικά από ό,τι φάνηκε δεν μπόρεσε να προχωρήσει τόσο αυτό. Υπάρχουν πολλές αντιδράσεις. Ελπίζω να βρεθεί μία ανάλογη λύση, γιατί παιδιά δεν είναι σωστό εμείς οι εργαζόμενοι να δηλώνουμε περισσότερα από ηλεκτρολόγους, υδραυλικούς, δικηγόρους, γιατρούς, να μην τα πω όλα, να μην στοχοποιήσω συγκεκριμένα επαγγέλματα, αλλά γενικά οι ελεύθεροι επαγγελματίες. Και μάλιστα ελεύθεροι επαγγελματίες να δηλώνουν χαμηλότερο εισόδημα ετήσιο από τους εργαζόμενους που απασχολούν. Κάτι πρέπει να γίνει, γιατί μην ξεχνάμε, όταν υπάρχει φοροδιαφυγή, που είναι πολλά δισεκατομμύρια και όχι μόνο από αυτούς, την πληρώνουμε εμείς. Και αυτό κάποτε πρέπει να γίνει. Πρέπει να εισπραχθούν κάποια χρήματα για να μπουν όσο γίνεται λίγο να βελτιώσουν τη ζωή των πολιτών. Σύγκληση των δικαιωμάτων των τρίτεκνων με των πολυτέκνων, ανεξάρτητα από το εισόδημα, από το διορισμό στο δημόσιο και την εισαγωγή στα μέχρι τη συμμετοχή στα προγράμματα κοινωνικού τουρισμού. Εδώ να πούμε ότι δεν εξισώνονται βέβαια οι τρίτεκνοι με τους πολυτεκνούς, αλλά κατά κάποιο τρόπο λίγο βελτιώθηκε η θέση τους, δόθηκαν και αρκετά ακόμα προνόμια και νομίζω είναι σημαντικό σε ό,τι αφορά τον διορισμό στο δημόσιο και στα ΕΕ και γενικά στα προγράμματα κοινωνικού τουρισμού. Ελπίζω την επόμενη περίοδο, το επόμενο διάστημα, αν υπάρξει δημοσιονομικός χώρος, να βρεθεί τρόπος, γιατί και οι τρίτεκνοι σήμερα, παιδιά, είναι πολύτεκνοι, κακά τα ψέματα. Με μια πλειοψηφία οικογενειών με ένα, το πολύ δύο παιδιά, οι τρίτεκνοι είναι πολύτεκνοι. Πάνε οι παλιές εποχές των 4, 5 και 6 παιδιών. Οι ταντάδες της γειτονιάς θα επεκταθούν με βάουτσερ έως 500 ευρώ για κάθε παιδί. Σημαντική απόφαση και αυτή, πράγματι χρειάζονται για να μπορέσουν να διευκολύνουν οι οικογένειες που έχουν παιδιά, να μπορέσουν να εργαστούν για να απεξέλθουν στα έξοδά τους. Ένα καλό μέτρο, ελπίζω στην πράξη να βοηθήσει. Άμεση κατάργηση του φόρου 15% στην ασφάλιση υγείας για παιδιά μέχρι 18 ετών. Θετικά. Επικροτούμε όσα είναι θετικά, γιατί όχι. Το θέμα είναι δεν φτάνουν μόνο αυτά, χρειάζονται πολύ περισσότερα ακόμα. Δωρεάν έλεγχος γονιμότητας σε γυναίκες από 30 έως 35 ετών και απλοποίηση των καλύψεων του ΕΟΠΗ στην υποβοηθούμενη αναπαραγωγή. Ένα σημαντικό θέμα αντιμετωπίζουν αρκετές οικογένειες, πρέπει να ληφθεί με έρευνα, γιατί κακά τα ψέματα είναι μεγάλο το κόστος. Θα πρέπει με κάποιο τρόπο να μπορέσουν να βοηθηθούν πολλές οικογένειες. Αναμόρφωση των επιδομάτων ανεργίας ώστε να μην λειτουργούν ως άλοθη αδήλωτης εργασίας, στρέφοντας σε ενισχύσεις σε όσους έχουν αληθινή ανάγκη. Ελπίζω διαφημιστικά να προχωρήσουν αργότερα, να δούμε πώς ακριβώς το εννοούν. Πιο δίκαια, αποτελεσματικά και στοιχευμένα τα 3 βασικά κοινωνικά επιδόματα, ελάχιστο εγγυημένο εισόδημα, επίδομα στέγασης και παιδιού, με στόχο να μειωθεί η παιδική φτώχεια στη χώρα. Ας το ελπίσουμε. Αυτό ευχόμαστε τα τελευταία χρόνια, αλλά δυστυχώς δεν το έχουμε δει ακόμα. Και αντί για να καλυτερεύουν τα πράγματα, οικονομικά τουλάχιστον πάμε χειρότερα. Μονιμοποίηση της επιστροφής ειδικού φόρου κατανάλωσης στο αγροτικό πετρέλαιο από 2025 και για τα επόμενα χρόνια τα ποσά αυτά θα επιστρέφονται με δίκαιο και αναλογικό τρόπο. Ένα αίτημα πάγιο χρόνων των αγροτών
που από μόνο του βέβαια δεν φτάνει, αλλά έστω κάπως βοηθάει. Πιστεύω η κυβέρνηση κάποια στιγμή να δει πολύ σοβαρά αυτό το θέμα, γιατί ο πρωτογενής τομέας έχει σοβαρότατα προβλήματα. Πέρα από τα φαινόμενα που δημιουργήθηκαν λόγω πλημμυρών, λόγω ξηρασίας, λόγω αυτό, γενικά ο πρωτογενής τομέας στη χώρα μας δεν είναι εκεί που θα έπρεπε. Κάποτε είχαμε ένα σοβαρό πρωτογενή τομέα, είχαμε παραγωγή που μπορούσε να καλύψει τις ανάγκες της χώρας μας. Σήμερα δεν το έχουμε. Θα πρέπει να το δει σοβαρά αυτό η κυβέρνηση, να συζητήσει με τους φορείς και να προσπαθήσει, γιατί έτσι μόνο θα μείνουν οι νέοι στον τόπο τους και να ασχοληθούν με τον αγροτικό τομέα. Μην ξεχνάμε, σήμερα όσοι ασχολούνται με τον αγροτικό τομέα είναι 60+. Και όταν αυτοί σιγά σιγά θα φύγουν, δεν ξέρουμε τι πρόκειται να γίνει. Και χωρίς αγροτικό τομέα δεν μπορεί να υπάρξει οικονομία. Καλός είναι ο τουρισμός, αλλά από μόνος του δεν φτάνει. Θεσμοθετείται ευέλικτο σύστημα διαχείρισης των κόκκινων δανείων αγροτών και συνεταιρισμών, ώστε με βάση τις δυνατότητές τους να μειώνονται και οι τόκοι και να καταργείται μέρος του οφειλόμενου κεφαλαίου, ενώ σε βάθος χρόνου η αποπληρωμή θα γίνεται με δυνατότητα αναχρηματοδότησης και οριστικής διευθέτησης και εξάλειψης εμπράγματων βαρών. Να πιέσει λίγο τις τράπεζες η κυβέρνηση, να βοηθηθούν και οι αγρότες, αλλά και όσοι άλλοι εμπλέκονται στα κόκκινα δάνεια. Πολλά δισεκατομμύρια πήρανε. 3 δισεκατομμύρια τα τελευταία 2 χρόνια κέρδη. Αφού λοιπόν τα χρήματα του λαού δόθηκαν πολλά δισεκατομμύρια για να μην χρεοκοπήσει το τραπεζικό μας σύστημα, οφείλουν πλέον οι τράπεζες να επιστρέψουν ένα μέρος αυτών των χρημάτων στην κοινωνία. Το πώς αυτό το βρει η κυβέρνηση, να είναι όσο γίνεται πιο δίκαιο και να βοηθηθούν φορείς που έχουν πραγματική ανάγκη, όπως και πολίτες που έχουν πραγματική ανάγκη. Πρόγραμμα 600 εκατομμυρίων ευρώ για την αύξηση της θερμοκηπιακής καλλιέργειας στην επικράτεια. Παιδιά, είναι ένα πράγματι καλό μέτρο. Έτσι όπως διαμορφώνουν τα πράγματα με την κλιματική αλλαγή, από ό,τι φαίνεται τα επόμενα χρόνια θα έχουμε φαινόμενα τέτοια, ίσως και χειρότερα. Νομίζω ότι είναι καλό να μπορέσουμε λίγο να ασχοληθούμε περισσότερο και με την προστατευμένη γεωργία, δηλαδή να μπορέσουμε να κάνουμε παραγωγή μέσα από θερμοκήπια, γιατί έχουν και μεγαλύτερη απόδοση και λιγότερο νερό χρησιμοποιούν και αν θέλετε μπορούν να έχουμε παραγωγή 2 και 3 φορές το χρόνο και όχι μία όπως γίνεται στην ανοιχτή παραγωγή, όπως γίνεται στα χωράφια. Ξεκινά λοιπόν και το πρόγραμμα Σπίτι μου, ύψος 2 δισεκατομμυρίων, με πόρους από το Ταμείο Ανάκαμψης για να αποκτήσουν πρώτη κατοικία πάνω από 15.000 νέα ζευγάρια ηλικίας έως και 50 ετών, με επιτόκιο μισό από το εμπορικό. Καιρός θα να γίνει αυτό, παιδιά, γιατί το προηγούμενο προέβλεπε μέχρι 39 ετών. Μην ξεχνάμε, αν κοιτάξουμε γύρω μας, σήμερα θα δούμε ότι μετά τα 40 έχουμε αρκετούς νέους που δεν έχουν δημιουργήσει οικογένεια. Αρκετούς νέους που θα ήθελαν πιθανώς να δημιουργήσουν οικογένεια, αλλά υπάρχει το πρόβλημα στέγασης. Ελπίζω αυτό πρακτικά να αποδώσει, να είναι δίκαιο και ή δυνατόν, γιατί όχι η κυβέρνηση να φροντίσει, μηδενικό επιτόκιο. Δεν ξέρω αν μπορεί, καλό είναι όμως να το προσπαθήσει για να μπορέσουμε σιγά σιγά να βοηθήσουμε και με αυτό το μέτρο σε ό,τι αφορά στο μεγάλο πρόβλημα που έχουμε, παιδιά, το δημογραφικό. Λοιπόν, πρόγραμμα 400 εκατομμύριων για δάνεια 200 ευρώ, 20.000 ευρώ, μηδενικό επιτόκιο και στόχο την ενεργειακή αναβάθμιση χιλιάδων παλαιών κατοικιών. Σοβαρότατο πρόβλημα στέγασης υπάρχει. Τα ενοίκια στα ύψη, προσπαθεί από ό,τι φαίνεται η κυβέρνηση, αλλά τα μέτρα που έχει πάρει μάλλον δεν φτάνουν, γιατί δυστυχώς σπίτια
λιγοστεύουν, ενώ για μακροχρόνια μίσθωση, και εφόσον υπάρχει μεγάλη ζήτηση και μικρή προσφορά, όπως καταλαβαίνετε, τα ενοίκια όλο και ανεβαίνουν. Δεν μπορεί, παιδιά, ένα σπίτι το οποίο πριν από 5 χρόνια θα μπορούσε να το νοικιάσει με 200 ευρώ, σήμερα ζητάνε 400 ευρώ. Και μιλάμε για σπίτια τουλάχιστον 30 ετίας. Κάτι πρέπει να γίνει. Πρέπει να βρει τουλάχιστον λύση η κυβέρνηση, όχι μόνο με αυτόν τον τρόπο, αλλά και με άλλους τρόπους, να υπάρξουν μεγάλη προσφορά κατοικιών, να αρχίσει να μειώνονται τα ενοίκια. Απαλλαγή από το φόρο ενοικίου για 3 χρόνια για τους ιδιοκτήτες που νοικιάζουν κλειστά ακίνητα για να μετατρέψουν σε μακροχρόνια μία βραχυπρόθεσμη μίσθωση. Η μεγάλη πληγή των τελευταίων χρόνων, αυτή η βραχυχρόνια μίσθωση, η οποία έφερε τα πράγματα εδώ που έφερε. Στις συμβάσεις μέσω πλατφορμών θα ισχύουν νέο αυξημένο τέλος. Απαγόρευση νέων βραχυχρόνιων μισθώσεων στα 3 κεντρικά διαμερίσματα της Αθήνας τουλάχιστον για 1 χρόνο. Παιδιά, και στη Θεσσαλονίκη. Όχι μόνο στην Αθήνα. Και η Θεσσαλονίκη έχει πολύ σοβαρό πρόβλημα. Και άλλες πόλεις μεγάλες. Αν ρωτήσετε γονείς που τα παιδιά τους σπουδάζουν στην επαρχία, σε πόλεις της επαρχίας, θα δείτε τι μεγάλο πρόβλημα υπάρχει. Αυξάνεται κατά 20% η έκπτωση του έμφυα στους ιδιοκτήτες που ασφαλίζουν κατοικίες αξίας έως 500.000 ευρώ από θεομηνίες. Πότε θα καταργηθεί αυτός ο έμφυα, ρε παιδιά? Μπήκε για 2 χρόνια και μάλλον θα μείνει 202 χρόνια από ό,τι φαίνεται. Οι ακίνητες περιουσίες μεγαλύτερης αξίας θα διατηρούν την έκπτωση 10% στο ΦΠΑ, αν ασφαλιστούν. Αν όμως δεν το κάνουν, από τον Απρίλιο του 2025 δεν θα αποζημιώνονται από το κράτος σε περίπτωση ζημιάς. Όλες οι επιχειρήσεις με κύκλο εργασιών άνω των 500.000 ευρώ θα πρέπει υποχρεωτικά να ασφαλίζονται για φυσικές καταστροφές. Διαφορετικά δεν θα αποζημιώνονται. Κάτι που θα ισχύσει και για κάθε νέο συμβόλαιο, όπως και για την ανανέωση παλαιάς σύμβασης οχημάτων ιδιωτικής ή επαγγελματικής χρήσης. Η κυβέρνηση παίρνει μέτρα προστασίας για το κράτος, να αποφύγει αποζημιώσεις από το κράτος. Οπότε πάει το μπαλάκι στους πολίτες. Σίγουρα χρειάζεται και οι πολίτες να κάνουμε την προσπάθειά μας, αλλά να υπάρξουν κάποια αυτά, γιατί παιδιά, σήμερα έτσι όπως έχουν τα πράγματα, λεφτά δεν υπάρχουν να μπορέσουμε να πληρώσουμε τους λογαριασμούς, πόσο μάλλον να προχωράμε και σε ασφάλιστρα. Διευρύνονται τα κίνητρα για την καινοτομία, τις συγχωνεύσεις επιχειρήσεων και εξαγορές με φορολογικές εκπτώσεις μέχρι 315% για επενδύσεις στην έρευνα. Περιορίζεται στις 100.000 ευρώ το ελάχιστο όριο κεφαλαίου μιας εταιρείας που προκύπτει από μετασχηματισμό μικροτέρων. Παρελθόν το τέλος χαρτοσύμου σε εκατοντάδες συναλλαγές από τους στόχους των επιχειρηματικών δανείων ή τις ασφαλιστικές πράξεις έως τις πιστώσεις για εισαγωγές και τους προϋπολογισμούς τεχνικών έργων και από τη σύσταση των κερδοσκοπικών νομικών προσώπων μέχρι την απλή έκδοση άδειας άσκησης επαγγέλματος. Χορήγηση Golden Visa για κεφάλαια που θα εισάγονται για τη χρηματοδότηση start-up εταιριών με τουλάχιστον 250.000 ευρώ. Παιδιά, ανεβάστε το. Ανεβάστε το. Αυτή η Golden Visa δημιουργήσε πέρα από όλα τα άλλα και τα προβλήματα, κυρίως στην αγορά κατοικιών. Ιδρύεται νέο Εθνικό Επενδυτικό Ταμείο με κεφάλαιο 300 εκατομμυρίων για να παρέχει κίνητρα σε δυναμικές πρωτοβουλίες, ειδικά σε τομείς με υψηλή προστιθέμενη αξία. Διαμορφώνεται 12/1 περιφερειακά σχέδια ανάπτυξης με πολλά μικρά και μεγάλα έργα σε κάθε δήμο και κάθε ορεινή νηστική κοινότητα. Έχουμε ακούσει πολλές φορές, να δούμε και στην πράξη. Να δούμε εξειδικευμένα πού, πότε, πώς. Κατάργηση 15 χρονοβόρων γραφειοκρατικών διαδικασιών με στόχο τη μείωση του διοικητικού βάρους κατά 25%, κυρίως στις εξαγωγικές μας επιχειρήσεις, οι οποίες η αλήθεια είναι αντιμετωπίζουν προβλήματα, ειδικότερα οι μικρότερες επιχειρήσεις, όταν θέλουν να εξάγουν. Θα πρέπει να βρεθεί τρόπος να διευκολύνονται και να μην μπαίνουν γραφειοκρατικά εμπόδια.
Αυξάνεται από Απρίλιο έως Οκτώβριο το τέλος ανθεκτικότητα στην κλιματική κρίση αναλογικά για ξενοδοχεία, καταλύματα και ενοικιαζόμενα ακίνητα μέσω πλατφορμών. Τα συγκεκριμένα έσοδα θα επιστρέφουν στις τοπικές κοινωνίες για να οργανώσουν καλύτερα τις υποδομές τους απέναντι στο βάρος που δέχονται κάθε καλοκαίρι. Αυτές λοιπόν ήταν οι εξαγγελίες, οι 45 εξαγγελίες του Πρωθυπουργού στη Διεθνή Έκθεση Θεσσαλονίκης. Γενικές βέβαια, θα εξειδικευθούν ανάλογος όπως έχουν και κάποιες εξειδικεύτηκαν και από τους υπουργούς τους αντίστοιχους. Άρα το παν είναι, έχουμε ακούσει πολλές φορές προτάσεις, έχουμε ακούσει πολλές φορές προγράμματα, αρκετά χρόνια τώρα, τα οποία όμως δεν υλοποιούνται, αν θέλετε, όχι όλα ή όχι όπως ανακοινώνονται. Θα περιμένουμε να δούμε αν τελικά αυτά θα υλοποιηθούν και μέσα στο 2025 θα δούμε πρακτικά αποτελέσματα. Λοιπόν, πέρα όμως από τις εξαγγελίες του Πρωθυπουργού, στην ομιλία του ο πρόεδρος του ΠΑΣΟΚ, ο κ. Νίκος Ανδρουλάκης, και αυτός ανέφερε κάποιους στόχους που έχει βάλει σαν πρόγραμμα για το 2025. Έχει λοιπόν βάλει 8 εθνικούς στόχους, τους οποίους θα τους διαβάσω, τους οποίους ανέφερε στην ομιλία του στη ΔΕΘ, στην 88η ΔΕΘ. Πάμε λοιπόν. Ο πρώτος στόχος, ισχυρή ελληνική περιφέρεια, φρένο στην δημογραφική αιμορραγία. Δεν είναι εύκολο. Μείωση του έμφυα σε ορεινές, μειονεκτικές και παραμεθόριες περιοχές. Αύξηση του επιδόματος στους μόνιμους κατοίκους ορεινών και μειονεκτικών περιοχών μαζί με την αύξηση της έκπτωσης φόρου για το δεύτερο παιδί και πάνω. Ενίσχυση των δημοσίων υποδομών με έμφαση τα δίκτυα σύγχρονων μεταφορών όπως ο σιδηρόδρομος και ηλεκτρικής ενέργειας. Δεύτερος στόχος. Μιλάμε για στρατηγικούς στόχους. Πρόσβαση σε φθηνή και ποιοτική κατοικία. Δημιουργία χιλιάδων νέων κοινωνικών κατοικιών από πόρους του Ταμείου Ανάκαμψης, μέτρο που θα αποκλιμακώσει ουσιαστικά τις τιμές στα ενοίκια. Πρακτικά δεν ξέρουμε πώς είναι δυνατόν να γίνουν και πόσες μπορούν να γίνουν και πού. Άμεση χορήγη της χρήσης βίζας, όπως ήδη συμβαίνει σχεδόν σε όλες τις ευρωπαϊκές χώρες. Μάλιστα. Άμεση κατάργηση λοιπόν της χρυσής βίζας. Η κυβέρνηση έχει βάλει 250.000. Το ΠΑΣΟΚ ζητάει άμεση κατάργηση. Δεν γνωρίζω τις επιπτώσεις οικονομικές, αν θέλετε, και πώς ακριβώς λειτουργεί, αλλά αν πράγματι μπορεί να γίνει και πραγματικά μπορεί να βοηθήσει στο πρόβλημα το στεγαστικό, γιατί όχι. Μακάρι να μπορεί να γίνει. Οι Δήμοι να αναλάβουν την αρμοδιότητα καθαρισμού και φέρουσας ικανότητας για έκδοση νέων αδειών βραχυχρόνιας μίσθωσης. Δεν ξέρω πώς μπορεί να λειτουργήσει και δεν ξέρω αν θα έχει αποτέλεσμα. Αλλά για να το βάζει στόχο το ΠΑΣΟΚ, προφανώς το έχει μελετήσει. Επαναφορά της φορολογικής έκπτωσης τόκων στεγαστικών δανείων για νοικοκυριά που επιθυμούν να αποκτήσουν την πρώτη τους κατοικία με συγκεκριμένα κριτήρια και πλαφόν ως προς τα τετραγωνικά του ακινήτου, το εισόδημα του νοικοκυριού και το ύψος του δανείου. Αναλογική μείωση των φόρων σε συνάρτηση με τον χρόνο διάθεσης των κλειστών ακινήτων στο δημόσιο απόθεμα κατοικιών και το ενίκιο πάντα με πλαφόν. Έτσι μόνο διασφαλίζουμε ότι τα φορολογικά κίνητρα που θα δώσει το κράτος θα πιάσουν τόπο και θα μεταφραστούν σε φτηνό ενίκιο για τα ζευγάρια. Τρίτος στρατηγικός στόχος. Αποτελεσματική προστασία του εισοδήματος των πιο ευάλωτων και των μεσαίων στρωμάτων. Την αριθμική αναπροσαρμογή της φορολογικής κλίμακας ώστε να προστατεύονται πραγματικά οι όποιες αυξήσεις στα εισοδήματα από το πληθωρισμό. Επαναφορά της Εθνικής Γενεωικής Σύμβασης Εργασίας και του προσδιορισμού του κατώτατου μισθού από τις τριτοβάθμιες οργανώσεις των εργαζόμενων και των εργοδοτών. Επέκταση και καθολική ισχύ των κλαδικών συλλογικών συμβάσεων
Για τους συνταξιούχους, νέο ΕΚΑΣ για 350.000 χαμηλούς συνταξιούχους, το οποίο έχει καταργηθεί. Κατάργηση της προσωπικής διαφοράς, αυτό που είπαμε πιο μπροστά, και αναμόρφωση της εισφοράς αλληλεγγύης με σταδιακή της μείωση, ώστε να μην πηγαίνουν χαμένες για 600.000 συνταξιούχους ή έτσι κι αλλιώς ανεμικές αυξήσεις που δίνονται κάθε χρόνο. Τέταρτος στόχος, μέτρα ασπίδα έναντι της ακρίβειας. Θέσπιση ενιαίας αρχής καταναλωτών, ουσιαστικός έλεγχος στα υψηλά ποσοστά κέρδους από την Επιτροπή Ανταγωνισμού, έκτακτη μείωση ΦΠΑ σε βασικά είδη διατροφής, είναι αίτημα πάγιο σχεδόν όλης της αντιπολίτευσης. Η κυβέρνηση βέβαια αρνείται να το κάνει, προφασιζόμενη ότι το μέτρο αυτό δεν θα αποδώσει και στο τέλος θα χαθούν έσοδα για το κράτος χωρίς να έχουν πραγματική μείωση στις τιμές. Ως παράδειγμα αναφέρει την Πορτογαλία. Δεν ξέρω τι θα κάνει, πάντως το σημαντικότερο είναι, δεν ξέρω, θα πρέπει να βρει τρόπος να χτυπηθεί η ακρίβεια. Το θέμα αφορά την κυβέρνηση και θα πρέπει να το κάνει. Έκτατη φορολόγηση υπερκερδών μεγάλων επιχειρήσεων, τα οποία αποδεδειγμένα οφείλονται σε συγκυριακούς διεθνείς παράγοντες, όπως το τομέα της ενέργειας και των τραπεζών. Πέμπτος στόχος, σύγχρονο κοινωνικό κράτος στο πλευρό του πολίτη, ειδικότερα για την υγεία. Ένταξη όλων των υγειονομικών στα βαρέα ανθυγιεινά, ένα πάγιο αίτημα των υγειονομικών. Παιδιά, εδώ δεν ξέρω αν θα πρέπει να ενταχθούν σε αυτό και το διοικητικό προσωπικό. Ναι, οι μαχόμενοι, ναι, αυτοί που είναι στην πρώτη γραμμή, αλλά λίγο μην ξαναπάμε πάλι στα παλιά που είχαμε γεμίσει με βαριά και ανθυγιεινά και τελικά το πρόβλημα μεγάλωνε όσο πήγαινε περισσότερο στο ασφαλιστικό. Ναι, εκεί που χρειάζεται και όσο χρειάζεται. Ένα ισχυρό και ενιαίο σύστημα πρωτοβάθμιας φροντίδας υγείας υπό δημόσια εποπτεία με καλά στελεχωμένα κέντρα υγείας σε κάθε δήμο και υπηρεσίες οικογενειακής ιατρικής για όλους που φτάνουν στο σπίτι όταν υπάρχει ανάγκη. Πράγματι, σοβαρότατο πρόβλημα στη χώρα μας η πρωτοβάθμια περίθαλψη. Αν πραγματικά βρεθεί τρόπος, γιατί από ό,τι βλέπω καμία κυβέρνηση με σήμερα δεν το έκανε, να μπορέσει να υπάρξει ουσιαστική πρωτοβάθμια περίθαλψη, θα αποφύγουμε αυτό το συνοστισμό στα νοσοκομεία. Να μην πηγαίνει ο καθένας, έχω ένα πονοκέφαλο, πάω στο νοσοκομείο και βλέπουμε τι γίνεται και τελικά αυτοί που έχουν πραγματικά ανάγκη δεν εξυπηρετούνται. Οι γιατροί επιφορτίζονται με επιπρόσθετα προβλήματα και φυσικό είναι και επειδή υπάρχουν και ελλείψεις σε ιατρικό προσωπικό, είδαμε και λιποθυμίες, βλέπουμε και προβλήματα. Ας φροντίσουμε πρωτοβάθμια περίθαλψη να έχουμε σωστή, για να μπορέσουμε να μιλάμε μετά και για σωστά και οργανωμένα νοσοκομεία. Νέος χάρτης υγείας με επαρκώς τελεχωμένο νοσοκομείο σε κάθε μεγάλο νησί. Μονάδα πρωτοβάθμιας φροντίδας με πλήρη στελέχωση για τα μικρότερα νησιά και διασύνδεση με το πλησιέστερο νοσοκομείο. Καλό θα κάνει η κυβέρνηση και όλες οι κυβερνήσεις να κοιτάξουν πολύ καλά τα νησιά μας και ειδικότερα τα μικρά νησιά. Αυτοί οι άνθρωποι μένουν εκεί και αν φύγουν από εκεί, αυτά τα νησιά θα ερημώσουν και είδατε τι γίνεται με τα ερημωμένα και τα ακατοίκητα νησιά. Ας φροντίσει λοιπόν η κυβέρνηση να βρει τρόπους να παραμείνουν αυτοί οι άνθρωποι εκεί και να ζουν μια ζωή χωρίς σοβαρά προβλήματα και πόσο μάλλον προβλήματα που έχουν να κάνουν με την περίθαλψη. Πάμε στην παιδεία. Επανασύσταση του Εθνικού Συμβουλίου Παιδείας για ένα συνεχή εθνικό διάλογο και μια μεταρρυθμιστική πολιτική στην εκπαίδευση, συνολικά όχι αποσπασματικά. Αύξηση της δημόσιας δαπάνης ώστε να φτάσει σταδιακά στη μέση δαπάνη των χωρών της Ευρωπαϊκής Ένωσης, καθιέρωση εθνικού απολυτηρίου κατά τα ευρωπαϊκά πρότυπα, πιστοποίηση ξένης γλώσσας και ηλεκτρονικών υπολογιστών μέχρι και τη τρίτη γυμνασίου, στήριξη του ολοήμερου νηπιαγωγείου και δημοτικού, με προτεραιότητα την επαγγελματική εκπαίδευση και διαβίου μάθηση με σύνδεση με τις σύγχρονες ανάγκες της οικονομίας, με στήριξη του δημοσίου, πανεπιστημίου και πραγματικά μη κερδοσκοπικά πανεπιστήμια που θα γίνουν
με σεβασμό στο Σύνταγμα. Αλήθεια παιδιά, ας μου εξηγεί κάποιος. Κάποιος ιδιώτης θέλει να κάνει ένα πανεπιστήμιο, το οποίο βέβαια δεν θα είναι δημόσιο. Λέμε μη κερδοσκοπικό. Αυτός ο ιδιώτης που θα βάλει τα λεφτά, αλήθεια, για ποιο λόγο θα τα βάλει? Θα υπάρξει κάποιος τρόπος ανταμοιβής του? Δεν ξέρω. Καλό είναι κάποια στιγμή να μας το διευκρινίσουν, γιατί σίγουρα και εμάς μας ακούγεται ευχάριστο και ωραίο μη κερδοσκοπικά πανεπιστήμια, ναι, αλλά δεν ξέρω πώς στην πράξη μπορούν να λειτουργήσουν. Μια και είμαστε σε παιδεία, να δούμε τι προέκυψε το τελευταίο διάστημα. Ψηφίστηκε ένας νόμος, πέρα από τα άλλα, η απαγόρευση των κινητών, η χρήση μάλλον των κινητών μέσα στις τάξεις. Μπορούν να έχουν τα κινητά τα παιδιά μέσα στη τσάντα τους, αν και θα έλεγα καλό θα ήταν να μην είναι ούτε στη τσάντα τους, αλλά αν υπάρξει τρόπος να υπάρχουν έξω, κάπου σε κάποιον χώρο του σχολείου να φυλάσσονται και να τους παραδίδονται μετά όταν σχολάσουν. Γιατί η αλήθεια είναι, ναι, ένας λόγος που είχαμε αυτά τα προβλήματα της σχολικής βίας ήταν και αυτό, γιατί τα παιδιά τραβούσανε βίντεο, τα ανεβάζανε και κάπως ήταν, αν θέλετε, και ένα θέμα που τα παιδιά τα έβαζε σε αυτή τη διαδικασία και πολλές φορές το κάνουν, αν θέλετε, και για τους λόγους αυτούς, να φανούνε. Καλό μέτρο, καλά θα ήταν καθολική απαγόρευση, αλλά πολλοί γονείς αντιδρούνε, γιατί λένε ότι το παιδί μπορεί να χρειαστεί κάτι. Παιδιά, και εμείς μεγαλώσαμε και ήμασταν χωρίς κινητά και ό,τι χρειαζόμασταν το χρησιμοποιούσαμε για ανάγκη το τηλέφωνο του σχολείου. Ή μας έπαιρναν οι γονείς ή έπαιρνε ο διευθυντής του σχολείου και μιλούσαμε αν χρειαζόταν και υπήρχε άμεση ανάγκη. Τώρα βέβαια υπάρχει το ενδεχόμενο έξω, γιατί υπάρχει βία αρκετή και υπάρχουν προβλήματα, η αλήθεια είναι και αυτή τώρα. Ναι, να το δεχτούμε σε έναν βαθμό, αλλά παιδιά γίνεται κακή χρήση των κινητών. Ακόμα και τώρα με την απαγόρευση είδατε πόσες αποβολές έχουν δοθεί και πόσα έχουν πιαστεί, γιατί δεν πιάνονται όλα. Καλό θα είναι αν θέλετε και μία αποτοξίνωση εκείνο το 4ωρο, 5ωρο, 6ωρο στο σχολείο, γιατί τα παιδιά είναι πολύ εξαρτημένα από αυτά. Είναι το χειρότερο ναρκωτικό της εποχής μας. Αλλά μην ξεχνάμε, παιδιά, η παιδεία δυστυχώς μετά τη μεταπολίτευση, κακά τα ψέματα, μπήκανε κάποιοι υπουργοί και τα λοιπά, θέλοντας να εξυγχρονίσουν τα πράγματα. Βγάλανε την κοινή περιβολή, τις ποδιές και αυτά. Δεν θα έλεγα να είναι ποδιές. Αλήθεια, τα ιδιωτικά σχολεία που φοράνε ενιαία στολή, τι είναι αλήθεια? Κάνουνε κατάχρηση? Στερούν το προσωπικό δικαίωμα του ο καθένας να φοράει ό,τι θέλει? Παιδιά, όταν είμαστε σε ένα σχολείο, καλό θα είναι να υπάρχει ενιαία στολή, να επιστρέψουμε εκεί πάλι, για να μπορέσουμε να ξεφύγουμε πια από αυτά. Γιατί κακά τα ψέματα, αν παρατηρήσετε, κυρίως οι κοπέλες, το τι βάψιμο πέφτει, το τι αυτό γίνεται, όταν πάνε στο σχολείο δεν πάνε για σχολείο, πάνε για πασαρέλα. Και δεν μιλάμε για τα φορέματα και τα αυτά. Βλέπετε στις παρελάσεις τι γίνεται. Πόσο κοντά και τα λοιπά. Ακόμα και στις παρελάσεις που φοράνε ενιαία στολή και εκεί. Καλό θα είναι πάντως να μπει σαν πρώτο μέτρο η ενιαία στολή και στη συνέχεια να μπουν και άλλα. Γιατί πολλά έχουν αλλάξει στο σχολείο. Κατά ψέματα κάποιοι εξυγχρονιστές δήθεν έχουν αλλάξει τα βιβλία. Γράφουν καινούρια ιστορία, καταργούν την παλιά ιστορία. Προσπαθούν να δημιουργήσουν μια καινούρια ιστορία σύμφωνα με τη νέα τάξη των πραγμάτων. Και όχι μόνο. Τώρα διαβάζω τελευταία ότι από τις μικρές τάξεις θα διδάσκονται τα παιδιά ότι τα φύλλα δεν είναι μόνο δύο. Αλήθεια, πόσα είναι τα φύλλα, ρε παιδιά? Δεν ξέρω, ας ρωτήσουμε κάποιον γυναικολόγο
όταν ξεγεννάει μια γυναίκα, εκτός από αγόρι και κορίτσι, ξεγεννάει κάτι άλλο? Στη φύση υπάρχουν εκτός από αρσενικό και θηλυκό κάτι άλλο? Κακά τα ψέματα. Υπάρχει ένας πόλεμος γενικότερος για την επιβολή από τη νέα τάξη πραγμάτων, και δεν θέλω να το αναλύσω κι άλλο γιατί μπορώ να μιλήσω πολλά γι' αυτό, να επιβάλλουν ουδετεροποίηση των κοινωνιών και πολτοποίηση, μάζες πολιτών που δεν θα έχουν κανένα θρησκευτικό και κανένα εθνικό φρόνημα, τίποτα το κοινό, για να μπορούν εύκολα, μα πολύ εύκολα, να είναι διαχειρίσιμοι από την εκάστοτε κυβέρνηση, που στο τέλος ο στόχος είναι να οδηγηθούμε σε μια παγκόσμια διακυβέρνηση. Δεν ξέρω πότε και αν πότε θα επιτευχθεί. Πάντως χρειάζεται αντίσταση. Παιδιά, αντίσταση. Και ο κόσμος, και όταν λέω αντίσταση, το έχω πει πολλές φορές, καλές είναι οι πορείες, καλές είναι οι διαμαρτυρίες, καλά όλα χρήσιμα και αυτά, πρακτικό αποτέλεσμα δεν έχουν. Πρακτικό αποτέλεσμα έχει η κάλπη. Όταν πηγαίνετε να ψηφίσετε, σκεφτείτε πολύ καλά όλα τα κόμματα που κυβέρνησαν, αν ευθύνονται ή όχι για ό,τι έχουν κάνει, και μακάρι να μπουν καινούρια κόμματα, τα οποία πραγματικά να αγαπούν το έθνος, όχι μόνο την πατρίδα αλλά και το έθνος, όχι μόνο το κράτος δηλαδή, γιατί έθνος είναι γενικότερα, δεν είναι μόνο το κράτος. Στο έθνος συμπεριλαμβάνεται και η σημαία μας και ο εθνικός ύμνος. Αυτά λίγο πολύ θέλουν να τα καταργήσουν, και το κοινωνικό μας, αν θέλετε, και τα πιστεύω μας, η θρησκεία μας. Όσοι θέλουν πιστεύουν και μπορούν να πιστέψουν σε οποιαδήποτε θρησκεία θέλουν. Αλλά δικαίωμα στη πίστη έχουμε όλοι. Δεν μπορούν να μας απαγορεύσουν να πιστεύουμε εμείς στο χριστιανισμό. Θα αναφέρω ένα παράδειγμα που συνέβη με τον, μου διαφεύγει το όνομά του βέβαια, με τον αθλητή Τέικβαντο, ο οποίος μέσα στο χώρο που έδινε τον αγώνα έκανε το σταυρό του. Έχει επιβληθεί ποινή για 6 μήνες, δεν μπορεί να συμμετάσχει πουθενά. Βέβαια δεν είναι ο μόνος ο λόγος, έτσι. 3 είναι οι λόγοι. Ο ένας λόγος είναι που δεν έδειξε, που δεν έκανε υπόκυψη το χαιρετισμό που συνηθίζουν οι αθλητές, αντιαθλητικό, κακός. Ο δεύτερος λόγος ότι έβγαλε τη στολή μέσα στο χώρο, κακός, αντιαθλητική συμπεριφορά. Ναι, αντιαθλητική συμπεριφορά. Όχι όμως να έχει να κάνει και με το θρησκευτικό, με το πιστεύω του. Φυσικά και μπορεί να κάνει το σταυρό του. Τι απαγορεύεται να κάνει το σταυρό μέσα στον χώρο? Όλοι επικαλούμαστε τη βοήθεια του Θεού. Εγώ κάθε φορά κάνω το σταυρό μου. Και πολλοί. Δεν κατάλαβα γιατί θα πρέπει να αποτελεί μορφή ο σταυρός και η επίκληση της βοήθειας του Θεού. Όχι κύριε, αυτός ο απάνθρωπος και αντιδημοκρατικός όρος να φύγει. Μου λένε τι θα γίνει με τους μουσουλμάνους και ο καθένας θα εκφραστεί όπως νομίζετε σκεφτικά. Αρκεί να μην δημιουργεί πρόβλημα. Ναι, συμφωνώ σε ό,τι να κάνει με την αντιαθλητική συμπεριφορά. Ποινή. Και κακώς έκανε αυτά που έκανε. Πάμε λίγο στο 7ο λοιπόν στρατηγικό σχέδιο, έμπρακτη στήριξη της μικρομεσαίας επιχειρήσης. Επιμένουμε στην πρόταση νόμου του ΠΑΣΟΚ συνολικά για το ιδιωτικό χρέος και ειδικότερα για την ρύθμιση των χρεών των επιχειρήσεων προς την εφορία και τον ΕΦΚΑ σε 120 δόσεις μαζί με τη θέσπιση κινήτρων για τους συνεπείς. Ναι κύριε, για τους συνεπείς. Υπάρχουν και ασυνεπείς όμως. Δυστυχώς και στα κόκκινα δάνεια υπάρχουν αρκετοί ασυνεπείς. Στο περίγυρο μας ξέρουμε τι ζωή κάνουν και δεν πληρώνουν. Θεωρώντας ότι προστατεύεται η κατοικία τους, η πρώτη κατοικία τους, ο λόγο του ότι έχουν παιδιά κτλ. Δεν ξέρω, δεν το βλέπω σωστό, αλλά θα κρίνει το κράτος. Δημιουργία ειδικών καναλιών χρηματοδότησης από το Ταμείο Ανάκαμψης αποκλειστικά για μικρομεσαίες επιχειρήσεις, παράλληλα με την θεσμοθέτηση νέων χρηματοδοτικών εργαλείων, ώστε να πάψει επιτέλους ο άτυπος αποκλεισμός από το εγχώριο τραπεζικό σύστημα. Πάμε στο 8ο και τελευταίο στρατηγικό σχέδιο του ΠΑΣΟΚ, αποκατάσταση της εμπιστοσύνης στους θεσμούς και τη δικαιοσύνη.
Πολύ πονάει ο κόσμος αυτό εδώ πέρα το πράγμα, παιδιά. Απαξιωμένοι και θεσμοί και δικαιοσύνη. Και εσείς ξέρετε αν δικαίως και σωστά ή όχι. Το συγκεντρωτικό μοντέλο εξουσίας με κέντρο το Μέγαρο Μαξίμου που βαφτίστηκε επιτελικό κράτος απέτυχε παταγωδώς. Όπου υπάρχει συγκεντρωτισμός βρίσκει έδαφος να αναπτυχθεί η αδιαφάνεια, η άνευ όρων νομή της εξουσίας, μια αίσθηση παντοδυναμίας που δεν υπολογίζει θεσμικά αντίβαρα. Ενδεικτικό για το μέγεθος της αδιαφάνειας είναι ότι 3 στις 4 συμβάσεις του δημοσίου γίνονται με απευθείας ανάθεση. Το σκάνδαλο, υπάρχει αυτός ο νόμος, παιδιά, που πρέπει μάλλον να αλλάξει, γιατί όταν ένα μεγάλο ποσό το σπάσεις σε 3-4 μικρότερα ποσά που εμπίπτουν μέσα στον νόμο, μπορείς να κάνεις απευθείας αναθέσεις. Πρέπει να φύγει αυτό. Δίνει τη δυνατότητα να γίνονται και γίνονται πράγματι. Το σκάνδαλο των υποκλοπών που οργανώθηκε από το Πληθωρικό Γραφείο αποτελεί ομή καταπάτηση του κράτους δικαίου. Αυτό το ξέρουν αυτοί. Εμείς δεν έχουμε πρόσβαση για να γνωρίζουμε τι έγινε. Ελπίζω η δικαιοσύνη να βγάλει το συμπέρασμά της. Αν και κατά πόσον είναι υπεύθυνο το Πρωθυπουργικό Γραφείο, γιατί εγώ στοιχεία δεν έχω να το αποδείξω, περιμένω τη δικαιοσύνη να αποφανθεί. Για τη δημοκρατική παράταξη δεν μπορεί να υπάρξει ευημερία χωρίς ισχυρό κράτος δικαίου. Το ΠΑΣΟΚ θα πάρει πρωτοβουλία και στην επικείμενη συνταγματική